Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Θέλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Θέλω επίσης να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για την αγάπη σας, την οποία μου δείχνετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και φυσικά και εγώ με τη σειρά μου προσπαθώ πάντα να ανταποδίδω τα μέγιστα. Να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού που με παρακολουθούν και να σας ευχαριστήσω για την αγάπη, την εκτίμηση, την εμπιστοσύνη και τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε, σε όποια γωνιά της γης και να μας κάνετε περήφανους. Ζεστή και σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας, εννοείται. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Αυτό δηλαδή σημαίνει τι? Σημαίνει ότι μεταφέρω κάποιες γενικές ενέργειες. Δεν είναι προσωπικό άνοιγμα για κάποιον από εσάς. Παρόλο που, και σας ευχαριστώ απέραντα, μου το γράφετε αρκετές φορές ότι είναι σαν προσωπικό άνοιγμα για κάποιους από εσάς. Αν λοιπόν, πέρα από όλα αυτά, κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε την δική του, την προσωπική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Θα κάνει κίνηση? Λοιπόν, περίπου αυτός θα είναι και ο τίτλος, γιατί δεν έχω κάνει ακόμα τα ανοίγματα, οπότε έτσι αν δούμε ότι θα κάνει κιόλας, κάτι θα προσθέσω. Πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίν και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Θα κάνει κίνηση? Όπα. Οκ, λοιπόν, έχουμε εδώ μία καρτούλα η οποία έχει ταυτιστεί πάρα πολύ με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία, καθώς επίσης και με τον κατ' επιλογή εργένη. Δεν ξέρω, είναι μήνυμα αυτό για κάποιους από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές. Να μην εμπιστεύεστε εύκολα, να περιμένετε να σας αποδείξει κάποιος άνθρωπος ότι όντως αξίζει την αγάπη σας, τη φροντίδα σας, το νιάξιμό σας. Αλλά επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα και η κάρτα πετάχτηκε, θα ήθελα να είστε προσεκτικοί και προσεκτικές και στον εργασιακό σας χώρο. Γιατί μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος μπορεί να σας παρακολουθεί, να θέλει να σας πάρει τις ιδέες σας. Καλύτερα να προσέχετε έτσι παρά να βρεθείτε εξαπρόπτου. Πάμε να δούμε την καρτούλα βάσης, μάλιστα. Λοιπόν, το ρισκάρω εννοείται και σε όσους ταιριάζουν αυτά που θα πω, γιατί αφορά εσάς η καρτούλα αυτή, η κάρτα βάσης, θα μου το γράψετε φαντάζομαι στα σχόλια και σας ευχαριστώ πάρα πολύ εκ των προτέρων. Λοιπόν, εδώ βλέπω ότι κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο είναι γιατί με κάποιον άνθρωπο δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Ίσως και απότομα μπορεί να έκοψε κάθε επικοινωνία και επαφή μαζί σας. Από τις πληροφορίες που μπορώ να σας μεταφέρω από την κάρτα είναι ότι
Μπορεί να αντιμετωπίζει και κάποιο θέμα υγείας, το οποίο όμως θα πάει πάρα πολύ καλά. Καθώς επίσης ότι χρειάζεται χρόνο προκειμένου να σκεφτεί και να πάρει κάποιες σημαντικές αποφάσεις, είτε για τη ζωή του είτε για τις σχέσεις σας. Για πάμε να δούμε όμως τι θα γίνει παρακάτω. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι είναι ένας πολύ ανταγωνιστικός άνθρωπος, αυτός τον οποίον έχετε σκεφτεί, και επίσης να ξέρετε ότι και μπορεί για κάποιους από εσάς να ισχύει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε σχέση ή ότι η σχέση σας είναι μη κοινωνικά αποδεκτή. Μπορεί δηλαδή να μη συμφωνούν οι οικογένειες, η εκκλησία, η κοινωνία κλπ. Ο χωρισμός αυτός δεν έγινε έτσι και πάρα πολύ εύκολα, δηλαδή θέλω να πω μπορεί να έφυγε από εσάς, αλλά παρόλα αυτά δεν το έκανε πολύ εύκολα, δηλαδή έχει και τύψεις, έχει και ενοχές, σας σκέφτεται πάρα πολύ και πιστεύω ότι έχει παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο κάποιο γυναικείο πρόσωπο σε αυτόν τον χωρισμό. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη εδώ ότι έχει να κάνει με κάτι ερωτικό. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μία γυναίκα η οποία σίγουρα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του ανθρώπου και έχει επηρεάσει στο χωρισμό σας. Είναι σε πολύ μεγάλο δίλημμα ο άνθρωπος αυτός, είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Βλέπετε εδώ την κάρτα, βλέπετε ότι είναι με 8 σπαθιά γύρω-γύρω, πόσο δέσιμο, πόσος εγκλωβισμός. Νιώθει σαν να είναι φυλακισμένος αυτός ο άνθρωπος και δεν μπορεί να ξεφύγει. Παρόλα αυτά προβληματίζεται πάρα πολύ για σας, σας σκέφτεται, νιώθει απέραντη μοναξιά. Εδώ έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου. Αλλά μπορεί να μην ανταποκρίνεται σε ζώδιο, έτσι, απλά τα αναφέρω τα ζώδια. Μπορεί να δηλώνει την απέραντη μοναξιά που νιώθει αυτός ο άνθρωπος μακριά σας. Και τι υπέροχη καρτούλα εδώ. Επιθυμεί πάρα πολύ να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Κάποιοι μπορεί να εργάζεστε και μαζί στον ίδιο χώρο. Σίγουρα με τα στοιχεία που έχω μέχρι στιγμής από τις κάρτες βλέπω ότι δεν είναι ένας επιπόλαιος άνθρωπος. Δηλαδή δεν σας ήθελε για μία σχέση για λίγο διάστημα. Επιθυμεί περισσότερο να είστε μαζί για πιο πολύ καιρό. Υπάρχουν όμως πάρα πολλά προβλήματα, πάρα πολλά εμπόδια και πάρα πολλές δυσκολίες ανάμεσά σας. Και βέβαια μέχρι στιγμής δεν έχουμε πάρει και απάντηση ξεκάθαρη αν όντως θα κάνει κίνηση. Τι υπέροχη κάρτα, πραγματικά υπέροχη, η Άγκυρα. Μου φαίνεται ότι θα κάνει κίνηση, για να δούμε, κατά εκεί πάμε. Ναι και ναι, θα κάνει κίνηση. Λοιπόν, σίγουρα έτσι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος προβληματισμός, σκέφτεται και ξανασκέφτεται και ξανασκέφτεται, δεν σταματά να σκέφτεται. Να τα σπρώξω λίγο πιο πέρα για να μην... γιατί είναι σε πρώτο πλάνο εκεί και να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, προβληματίζεται πώς θα μπορέσει να βρει τη λύση και να έρθει κοντά σας, γιατί θεωρεί ότι είστε το λιμανάκι του ή της, έτσι. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη έχουμε στο άνοιγμα. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε.
Φαίνεται τελικά ότι η αγάπη είναι αυτή που θα νικήσει και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα φοβερό και τρομερό άσο, γιατί είναι ο άσος των ξεκαθαρισμάτων. Έχετε 2 άσους στο δικό σας το άνοιγμα, άρα είναι πολύ πιθανόν να επικοινωνήσει όντως αυτός ο άνθρωπος μαζί σας, να σας πει αλήθεια, έτσι, την αλήθεια του, τι πιστεύει, τι νιώθει, γιατί πολλές φορές όταν εμφανίζεται αυτή η καρτούλα δείχνει ότι μπορεί να γίνει ένα καινούριο ξεκίνημα μετά από ένα ξεκαθάρισμα και μπορεί να υπάρχουν και κάποια εμπόδια, κάποιες αναποδιές, τα οποία όμως αν καταφέρετε να τα ξεπεράσετε θα στηθεί από την αρχή η σχέση σας σε ένα πολύ πολύ καλύτερο υπόβαθρο. Θα έχει πολύ πιο γερές βάσεις. Για να ανοίξουμε άλλη μια τελευταία καρτούλα. Λοιπόν, και όντως φαίνεται ότι πραγματικά θα κάνει κίνηση και πολύ δυναμική κίνηση, γιατί θέλει να είναι μαζί σας τόσο υπέροχα. Δεν θα είναι απλά μόνο μαζί σας. Έτσι, εντάξει, εδώ τολμώ να πω ότι έχουμε μία απίστευτη εξαιρετική εξέλιξη, διότι έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης. Πολλές φορές η κάρτα είναι και ένδειξη γάμου, γιατί η κάρτα επίσης φέρνει αλλαγές, φέρνει οι οποίες πάντα γίνονται με μεγάλη προσπάθεια, έτσι δεν γίνονται από μόνες τους, θέλουν κόπο σίγουρα, λοιπόν, αλλά είναι μια υπέροχη θετική κάρτα και βεβαίως για κάποιους έτσι μπορεί να σημαίνει ακόμα και γάμο. Γιατί είπαμε, είναι μια κάρτα θεμελίωσης. Ο γάμος δεν είναι ότι κλείνει ένας κύκλος ζωής, ανοίγει, έτσι, κλείνει η σχέση όπως ήταν και ανοίγει ένα καινούριο κεφάλαιο ο γάμος που πραγματικά θέλει πάρα πολύ δουλειά και πολύ αγάπη και πολύ φροντίδα και πολύ προσπάθεια προκειμένου όλα να εξελιχθούν όμορφα και θετικά. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, καταπληκτικό άνοιγμα έχετε και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα, να καταφέρει ο άνθρωπος αυτός να βγει από τη φυλακή του ή τη φυλακή της, να κάνουν αυτό το τεράστιο βήμα προς την ελευθερία και προς τα εσάς και να είστε μαζί καλά και ευτυχισμένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Θα κάνει κίνηση. Για να δούμε. Κάρτα βάσης, έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Είναι δική σας καρτούλα αυτή και μου φαίνεται ότι κάποιες και κάποιοι δεν κρατιέστε και πραγματικά επιθυμείτε πάρα πολύ να επικοινωνήσετε με αυτόν τον άνθρωπο. Και καθώς επίσης να γίνουν και κάποια ξεκαθαρίσματα επιτέλους ανάμεσά σας, ούτως ώστε να δείτε κι εσείς τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται, να μείνετε σε αυτή τη σχέση, να προχωρήσετε τη ζωή σας παρακάτω. Πάμε να τα δούμε όλα παρέα, αν ο άνθρωπος αυτός θα κάνει κίνηση ή όχι.
Πω, απίστευτο. Στις 5 καρτούλες έχουμε 4 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Απίστευτο πραγματικά. Λοιπόν, άρα από αυτό καταλαβαίνω ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονη ενέργεια. Έχω το ζώδιο του καρκίνου, έχω το ζώδιο των διδύμων, το ζώδιο του τοξότη και το ζώδιο του σκορπιού. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε και πάρα πολλά ζώδια, απλά τα αναφέρω γιατί εγώ δεν είμαι αστρολόγος, εγώ ανοίγω καρτούλες ταρό και υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στην αστρολογία και τα ταρό. Παρόλο που συνδέονται σε κάποια σημεία, έτσι, παρόλα αυτά όμως είναι κάτι εντελώς ξεχωριστό και διαφορετικό. Λοιπόν, για κάποιους μπορεί να είναι μία σχέση εξ αποστάσεως. Να σας χωρίζουν δηλαδή χιλιόμετρα, έτσι, χιλιόμετρα πραγματικά. Για κάποιους άλλους μπορεί να είναι μία σχέση η οποία έχει ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Νομίζω καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, έτσι. Δηλαδή αφήνω το υπονοούμενο της παράλληλης σχέσης ή μία σχέση, σε πάση περιπτώσει, που γενικά δεν είναι ιδιαιτέρως αποδεκτή. Κάποια πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται, ο άνθρωπος αυτός σκέφτεται, έτσι, πολύ πιθανόν να σκέφτεται να έρθει να σας βρει κιόλας. Δεν το αποκλείω καθόλου. Πάντως υπάρχει γενικά πολλή πίεση, εδώ στην άλλη πλευρά υπάρχει πάρα πολλή πίεση. Πίεση, ένταση, στρες, σκέψεις ανακατωμένες. Δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο τοπίο. Από τη μία δηλαδή σκέφτεται ότι πρέπει να κάνει υπομονή και να περιμένει την εξέλιξη της κατάστασης. Από την άλλη σκέφτεται ότι είστε κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή του και μετά φοβάται μήπως τυχόν έχει έρθει το οριστικό τέλος για τη σχέση σας. Γι' αυτό σας λέω, είναι τόσο πολύ ένας μήλος είναι μέσα στο κεφάλι του ή στο κεφάλι της για τους κυρίους της παρέας. Υπάρχει μεγάλη δυσκολία στον άνθρωπο αυτό και βέβαια το θεωρώ και πάρα πολύ λογικό, γιατί όταν είσαι κάτω από τόσο έντονο στρες και άγχος, πώς να μπορέσεις να βγάλεις, να πάρεις σωστές αποφάσεις. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία εκεί. Λοιπόν, για κάποιους υπάρχει δεύτερη φορά η ένδειξη ότι μπορεί να είναι μια παράλληλη σχέση. Παρόλα αυτά, συνεχίζουμε να ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα, φαίνεται ότι θέλει το καινούριο ξεκίνημα, το θέμα είναι να δούμε αν θα το κάνει. Ειλικρινά σας λέω, αυτό που γίνεται με το δικό σας το άνοιγμα σήμερα δεν το πιστεύω, ούτε να είχα βάλει τις κάρτες σε σειρά όλες μεγάλη αρκάνα. Είναι απίστευτο. Μάλιστα. Λοιπόν, και εξακολουθούμε στο ίδιο μοτίβο. Θέλει, αλλά δεν θέλει. Ένα φοβερό πράγμα. Ή θέλει, αλλά δεν μπορεί. Πολύ, πολύ δύσκολο το άνοιγμα, πάρα πολύ. Γιατί όταν έχουμε τόσο πολύ μεγάλη αρκάνα, η οποία η μεγάλη αρκάνα δεν μας δείχνει δράση συνήθως. Μας δηλώνει κάποιες καταστάσεις. Βλέπω δηλαδή ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή αυτή τη στιγμή. Καμία επικοινωνία λοιπόν, καμία επαφή, δυσκολίες πάρα πολλές, ένα βήμα μπρος και 10 βήματα πίσω μπορώ να πω. Και γενικά υπάρχει και μεγάλη δυσκολία στη διαχείριση της όλης κατάστασης μεταξύ σας. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος τα σκέφτεται, τα ξανασκέφτεται, θέλει να είστε μαζί, αλλά από την άλλη φαίνεται ότι δεν έχει τη δύναμη να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε όλη αυτή την ιστορία. Για να δούμε όμως, γιατί έχουμε ζήσει πολλές ανατροπές εδώ παρέα, αγαπημένες και αγαπημένοι, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, για να δούμε. Και εδώ έτσι μία πρώτη τάση δείχνει ότι θα γίνει η ανατροπή. Αλλά
Θα περιμένω να πάρω περαιτέρω επιβεβαίωση από τις επόμενες κάρτες που θα ανοίξω, γιατί εντάξει δεν θέλω να σας μεταφέρω πράγματα, να σας ξεσηκώνω, να ενθουσιάζεστε, γιατί έχουμε πάρα πολύ βαριές ενέργειες. Αυτός είναι ο λόγος. Αν είχαμε ξεκινήσει με ένα άνοιγμα το οποίο ήταν Luna Park, δεν θα υπήρχε θέμα. Θα σας έλεγα ναι, όλα καλά, θα αλλάξουν τα πάντα, όπως δηλώνει αυτή εδώ η τελευταία καρτούλα, αλλαγή κεφαλαίου ζωής, αλλά όμως εδώ κρατάω μικρό καλάθι αν δεν πάρω επιβεβαίωση από τις καρτούλες που θα ανοίξω στο τέλος. Δεν ξέρω, μπορεί για κάποιους να ισχύει ότι ασχολούνται με το εμπόριο, πολύ καλά οικονομικά βλέπω. Μπορεί να υπάρχει και πολύ μεγάλος εγωισμός επίσης από την άλλη πλευρά, και φυσικά και ο εγωισμός σε κάποιες περιπτώσεις, ακόμα και αν δεν υπάρχουν όλες αυτές οι αντικειμενικές δυσκολίες τις οποίες σας έχω πει, δηλαδή να είναι μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά αποδεκτή ή οτιδήποτε εμπόδιο υπάρχει ανάμεσά σας, ο εγωισμός από μόνος του είναι τεράστιο εμπόδιο βέβαια. Πάμε όμως να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Έχουμε και πρόσωπο εδώ τώρα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου είναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ πεισματάρης να ξέρετε. Είναι πάρα πολύ πεισματάρης αυτός ο Βασιλιάς. Δηλαδή φτάνει σε σημείο ακόμα και χώρια να θεωρεί ότι είστε μαζί. Είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση. Άλλη μια κάρτα εδώ που μου επιβεβαιώνει και το υπερβολικό στρες και το άγχος που έχει ο άνθρωπος αυτός, αλλά και ότι μιλάμε για μια μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται δηλαδή του αρέσει πάρα πολύ καλή ζωή. Θέλει να περνάει καλά, να απολαμβάνει έτσι, τη ζωή, τις απολαύσεις της, το καλό φαγητό, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά, αλλά έχουμε εμπόδια και λοιπόν τώρα πάλι δηλαδή ειλικρινά σας μιλάω, τόση πολύ μεγάλη αρκάνα σε ένα άνοιγμα δεν θυμάμαι να έχω ξανανοίξει. Είναι φοβερό. Προσπαθώ να σας μεταφέρω κι εγώ κάποιες πιο συγκεκριμένες πληροφορίες και δυσκολεύομαι, για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εντάξει δεν θα καθίσουμε εδώ τώρα απόψε σήμερα να ξενυχτήσουμε ανοίγοντας κάρτες, διότι βλέπω ξεκάθαρα ότι προφανώς για να μην παίρνουμε μία ξεκάθαρη απάντηση δεν έχει παιχτεί η τελευταία πράξη ή έτσι. Λοιπόν, ή ο άνθρωπος αυτός απλά μένει στις σκέψεις και εγώ πόσο πολύ θα ήθελα να είμαι μαζί της ή μαζί του, αλλά δεν βλέπω ότι προς το παρόν τουλάχιστον, εντάξει, ότι πρόκειται να κάνει κάτι. Υπάρχει όλο αυτό που σας είπα, δεν αναιρώ απολύτως τίποτα, μέσα στη σκέψη υπάρχουν όλα αυτά, κάποιες στιγμές έτσι ιδανικά, σαν ένα πολύ ωραίο όνειρο, σαν ένα παραμύθι, τα σκέφτεται σίγουρα, τα ξανασκέφτεται, από εκεί και πέρα όμως βλέπω και την τεράστια δυσκολία που έχει προκειμένου να πάρει αποφάσεις, σημαντικές αποφάσεις και να τις στηρίξει αυτές τις αποφάσεις, έτσι, δηλαδή να τις κάνει πράξη. Γιατί αν δεν τις κάνει πράξη, τότε δεν υπάρχει και κανένα νόημα για όλο αυτό. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ δεν έχουμε κινήσεις. Είδατε που κάτι δεν μου πήγαινε καλά και δεν ήθελα να σας ξεσηκώσω. Οπότε λέω ας είμαστε όσο γίνεται πιο σίγουροι. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε, θα κάνει κίνηση, τι θα γίνει.
Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ εσείς με μεγάλη αρκάνα, πολύ επεισοδιακά ξεκινάμε. Κάρτα βάσης. Εδώ δική σας καρτούλα. Η κάρτα βάσης δείχνει ότι κάποιοι από εσάς, φυσικά για όλους δεν μπορεί να ισχύει, παρακολουθείτε αυτό το βίντεο γιατί έχετε χωρίσει με κάποιον άνθρωπο με τον οποίο προφανώς θέλετε να δείτε αν θα κάνει κάποια κίνηση, αν θα αλλάξει κάτι ανάμεσά σας. Και πάμε να το δούμε. Λοιπόν, βλέπω ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πάρα πολύ εγκλωβισμένος. Είναι πολύ εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, από την οποία δυσκολεύεται, δεν μπορεί να φύγει. Νομίζει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, έχω εδώ μια βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρο. Σαφέστατα υπερισχύουν τα ζώδια της γης, γιατί έχω εδώ το ζώδιο του εγώ καιρο και εδώ με τον ερημίτη έχω το ζώδιο της Παρθένου. Λοιπόν, νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη αυτός ο άνθρωπος και παλεύει να μπορέσει να βρει ισορροπίες, να δει πώς θα ανταπεξέλθει σε όλο αυτό. Μάλιστα, δύσκολο εδώ το άνοιγμά σας είναι. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει γάμος, αν υπάρχει μια άλλη γυναίκα η οποία παίζει ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή του. Δεν έχει φανεί ξεκάθαρα. Μάλιστα, και έχουμε και το ζευγαράκι εδώ πέρα. Έχουμε τη βασίλισσα και το βασιλιά πεντάκτηνο. Εννοείται ότι τώρα που έχουμε ένα τέτοιο ζευγάρι θα το δείξουμε έτσι και κοντά. Βέβαια ναι, δεν παίρνει η κάμερα, πέφτει το φως, λοιπόν. Okay. Έχουμε εδώ το βασιλιά και τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Έχουμε ζευγάρι. Μάλιστα, ωραία. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου. Έχουμε στο άνοιγμά σας, έχουμε και τα τρία ζώδια της γης. Εγώ καιρος, Παρθένος, Ταύρος. Και τα τρία. Και δεν βλέπω και άλλα, δηλαδή έτσι να δηλωθούν ξεκάθαρα, προς το παρόν τουλάχιστον. Μία ιστορία μπερδεμένη πάρα πολύ, για κάποιους μπορεί από τον επαγγελματικό χώρο να είναι αυτή η γνωριμία, μία σχέση με δυσκολίες, τις ξέρετε πάρα πολύ καλά και βεβαίως θα πρέπει μία σχέση η οποία χρειάζεται πολλή δουλειά προκειμένου να μπορέσει να γίνει μία σχέση κανονική, να προχωρήσει, να περπατήσει αυτή η σχέση. Υπάρχει πόνος εξαιτίας του χωρισμού, αυτό μπορώ να σας το πω ξεκάθαρα εδώ. Υπάρχει πάθος επίσης, έτσι, και πόνος και πάθος υπάρχουν πολύ έντονα. Για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι η άλλη πλευρά δεν είναι έτοιμη να δεσμευτεί. Δηλαδή μπορεί ο χωρισμός να επήλθε λόγω του ότι εσείς ήσασταν έτοιμοι να περάσετε σε ένα επόμενο στάδιο της σχέσης σας, αλλά η άλλη πλευρά να μην είναι έτοιμη ακόμα. Παρόλα αυτά υπάρχει μια γενική τάση στις κάρτες εδώ που να δείχνει ότι θα κάνει κίνηση. Πάμε βεβαίως αυτό να το επιβεβαιώσουμε, γιατί αν δεν το επιβεβαιώσουμε... Δυστυχώς δεν μας έδωσε και διευκρινιστικές εξηγήσεις η κυρία Λένορμαν, για να λέμε την αλήθεια εδώ. Αυτό που μας είπε εδώ με την πρώτη καρτούλα που μας λέει είναι ότι είναι πολύ πιθανόν αυτός ο άνθρωπος να δουλεύει σε κάποια δημόσια υπηρεσία, να είναι ένας φιλόδοξος άνθρωπος, ο οποίος θέλει να ανέβει πολύ ψηλά στην ιεραρχία, στην εργασία του. Σίγουρα κοιτάει προς το μέρος σας, έτσι, αυτό είναι σίγουρο, αλλά
Επίσης υπάρχει δίλημμα, μεγάλο δίλημμα. Είναι σαν να έχουν ανοίξει μπροστά του ή μπροστά της 2 πόρτες και πραγματικά να μην μπορεί να πάρει αποφάσεις προς τα πού να κινηθεί, πού να πάει από εδώ, να πάει από εκεί. Για να δούμε. Τι είναι αυτό τελικά που θα υπερισχύσει. Μάλιστα, ξανά μεγάλη αρκάνα, αλλαγές. Οκ. Εδώ έχουμε την καρτούλα η οποία αφήνει το περιθώριο της κίνησης. Φυσικά εννοείται πρέπει να μας επιβεβαιωθεί αυτό. Ωραία. Λοιπόν, και σε ένα μεγάλο βαθμό επιβεβαιώνεται. Άρα, έχουμε έναν άνθρωπο με τον οποίο είναι πολύ πιθανό να έχετε γνωριστεί στο εργασιακό σας περιβάλλον. Υπήρξαν πάρα πολλά προβλήματα ανάμεσά σας, πάρα πολλές δυσκολίες, πολλά σκαμπανεβάσματα, μπορεί να είχατε και πολλά πηγενέλα, δηλαδή να ήσασταν μαζί, να χωρίζατε ξανά, επιστροφές, χωρισμοί, αυτό φαίνεται πάρα πολύ έντονο εδώ στο άνοιγμά σας. Δυσκολία, σίγουρα σαφέστατα δυσκολία. Παρόλα αυτά όμως, βλέπω ότι από την άλλη πλευρά μπορεί να μην νιώθατε ένα υπερβολικό συναίσθημα, έτσι, δηλαδή δεν έχω πουθενά κούπες, ξεκάθαρα. Έχω όμως πάθος, έχω σταθερότητα, έχω άλλες ποιότητες, οι οποίες σας λέω δεν είναι αυτό το συναίσθημα, το σε κοιτάω στα μάτια και λιγώνομαι, όλα αυτά, η υπερβολική τρυφερότητα κλπ. Έχω πιο υγειωμένες ενέργειες, έχω ζώδια της γης και έχω και αρκετή φωτιά ώστε να μπορέσω να αιτιολογήσω και το πάθος. Με το χωρισμό σας ο άνθρωπος αυτός είναι σαν να έχασε αρκετά τις ισορροπίες του και να παλεύει να τις ξαναβρει. Μπορεί να έχει φύγει και από τον κοινό εργασιακό σας χώρο. Μπορεί να έχει αλλάξει και δουλειά. Παρόλα αυτά δεν σας έχει ξεχάσει καθόλου. Είναι σαν να μοιάζει να είναι πολύ πληγωμένος. Δεν είναι κατά ανάγκη από εσάς αυτός ο πόνος που έχει. Μπορεί να είναι κάλλιστα εξαιτίας της κατάστασης, εξαιτίας των εμποδίων που υπάρχουν ανάμεσά σας ή και εξαιτίας της προσωπικής απόφασης να ανέβει πολύ ψηλά στην ιεραρχία. Γιατί αυτό για να το πετύχεις πρέπει να κάνεις πάρα πολλές θυσίες. Πάρα πολλές θυσίες. Υπάρχει όμως πάρα πολύ έντονη η τάση και μάλιστα συγγνώμη να ολοκληρώσω αυτό και μετά θα πω για την τάση εδώ και όλο αυτό του δημιουργεί μία αίσθηση ασφυξίας, εγκλωβισμό, νιώθει σαν να είναι φυλακισμένος γιατί πραγματικά δεν μπορεί να κάνει αυτό που θέλει, για κάποιο λόγο δεν μπορεί να συνδυάσει έτσι, εσάς με τις πολύ υψηλές βλέψεις που έχει. Όμως πιστεύω εδώ με τις τελευταίες καρτούλες που έχω ανοίξει, εδώ έχουμε μία κάρτα μεγάλη αρκάνα που είναι μία κάρτα που φέρνει αλλαγές, είναι μία από τις 2 πιο καρμικές κάρτες της μεγάλης αρκάνας, άρα μπορεί να δηλώνει και κάποιο είδους καρμικότητα στη σχέση, άρα αυτό είναι και σαν μία επιβεβαίωση σε αυτό που σας είπα, στο μπρος-πίσω, δηλαδή στο πήγαινέλα της σχέσης, ότι είμαστε μαζί, δεν είμαστε μαζί, είμαστε, χωρίζουμε και ξανά, λοιπόν, αυτό, ένα. Και ένα δεύτερο, ότι μπορεί να σκέφτεται πάρα πολύ σοβαρά ότι θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη. Γιατί η καρτούλα εδώ μας δίνει τη δυνατότητα να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη είτε προς τον εαυτό μας είτε προς άλλους ανθρώπους. Άρα είναι πολύ πιθανόν να το σκέφτεται αυτό πάρα πολύ έντονα, να προβληματίζετε σίγουρα, έτσι, γιατί κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται και να ζητήσουν συγγνώμη. Όμως εδώ έχουμε αυτές τις 2 καρτούλες τελευταίες, έχουμε τον Άσο, το πεντάκτηνο που είναι σαφώς μία ένδειξη
καινούριου ξεκινήματος και δίπλα έχουμε το 6 σπαθί που είναι μία κάρτα πάρα πολύ ωραία, το καλύτερο σπαθί που έχουμε μπορώ να σας πω είναι, διότι δείχνει ότι με έναν τρόπο η σχέση σας θα αποκατασταθεί. Άρα έχετε να περιμένετε επικοινωνία από τον άνθρωπο που έχετε βάλει κατά νου και είναι πολύ πιθανόν τώρα η σχέση να χτιστεί πάνω σε άλλες βάσεις, σε καινούριες βάσεις οι οποίες θα είναι πιο σταθερές, γιατί τα πεντάκτηνα για να λειτουργήσουν χρειάζονται σταθερότητα, ασφάλεια και σιγουριά. Και αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες φαίνεται ότι θα έχει από εδώ και μπρος η σχέση σας και σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.